Λιονταρίσιο θάρρος και ψυχή ευαίσθητου παιδιού. Έχουμε δει τα δάκρυα της γενναιότητας του κυρίου Σαβούρα όταν για τον πόνο των άλλων έχει δακρύσει και κάποιες φορές χωρίς να τον βλέπει κανείς. Άλλες φορές δεν μπορεί να συγκρατήσει τη συγκίνησή του και δικαίως του λόγου θα πω εγώ, διότι ξέρουμε, έλεγε ο Κολοκοτρώνης, ότι όταν λες την αλήθεια να έχεις το άλογό σου σελωμένο και όταν ένας άνθρωπος παραγωνισμένος από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από εφημερίδες, ακόμη και από τράπεζες, μπλοκαρίσματα από ό,τι ξέρω μου έχει πει ο ίδιος στο λογαριασμό του, όλα αυτά μπορείτε να τα δείτε στο βιβλίο αυτό με τίτλο «Το ταξίδι της ζωής και η προδομένη αντίσταση». Διαβάστηκε το παρακάτω. 23.363 μερόνυχτα αγώνων κατά της τυραννίας. Το βιβλίο που κατοχυρώνει την δημοκρατία και καταδικάζει τη βία με την βία. Έτσι. Ναι, λοιπόν, είναι η φωτογραφία όταν βγήκε ο κύριος Σαβούρας, όταν βγήκε από τη φυλακή στον Κορυδαλό. Ναι, λέει, σβήστε αυτά, λέω 500 σελίδες. Ναι. Διαβάζει σαν μυθιστόρημα, έχει περίπου ας τα αφήσουμε κάθε σελίδα και ένα μυθιστόρημα. Δωρεά το κάνω προσφορά στον ελληνικό λαό από τα γραφεία του κόμματος, προχωράμενος τα έργα μας. Να προχωρήσουμε λοιπόν, να πούμε λοιπόν ότι με το Χριστούλη μου ζήτησε να ξεκινήσουμε ο Δόκτωρ Ιπποκράτης Σαβούρας, έτσι και έγινε, με σεβαστή την επιθυμία του. Και να πάμε, κύριε Σαβούρα, κύριε Πρόεδρε, να πάμε σε ένα προς ένα τα θέματα, γιατί είναι πάρα πολλά. Μας έχουν ζητήσει κάποιοι που έχουν μάθει από τις εκπομπές μας ότι βγαίνει ο κύριος Σαβούρας, δεν ακούσαμε αυτό, δεν ακούσαμε εκείνο, κάποια πράγματα θα τα επαναλάβουμε προς εμπέδωση και κάποια άλλα θα είναι καινούρια, υποθέτω. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι, πέστε μου, το καταστατικό του κόμματος που έγινε πολύ πριν από το καταστατικό της Νέας Δημοκρατίας. Να το διαβάσουμε αυτό, στα σύντομα. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν το ΚΕΑΝ με την υπαριθμόν 55.11.02 κάθετος 0312 πρόταση που κατέθεσε στη Βουλή, ζητά την μετατροπή της ποινής από θανατική σε ισόβια κάθριξη των ληστών, του αίματος και του ιδρώτα του ελληνικού λαού. Εκ παραλλήλου, βασικός στόχος και πρόταση του ΚΕΑΝ είναι η συγκρότηση Εξεταστικής Επιτροπής, η οποία θα καθίσει στο σκαμνί όλους όσους διέπραξαν σοβαρά οικονομικά εγκλήματα με παραποίηση στοιχείων της οικονομίας και διέλυσαν τους εισπρακτικούς μηχανισμούς του κράτους, καλώντας τους να δώσουν οι υπεύθυνοι αυτών των πρακτικών απολογισμό, έστω και μόνο για τα τελευταία 20 χρόνια όλων των διαδοχικών κυβερνήσεων, για να αποδειχθεί το πώς επτοχεύσαμε, χρεώνοντας την Ελλάδα των 9 εκατομμυρίων με 1 εκατομμύριο δημοσίους υπαλλήλους, όταν η Γερμανία των 85 εκατομμυρίων έχει μόνο 200.000 δημοσίους υπαλλήλους. Στο πρόγραμμα του ΚΕΑΝ θα λογοδοτήσουν όλοι αυτοί που θυσάβησαν ρουφώντας το αίμα και τον ιδρώτα του ελληνικού λαού. Έτσι. Μου ζητήσατε να το διαβάσω, το διαβάσαμε αυτό. Μπαίνουμε στα θέματα. Ωραία, να πάμε λοιπόν στα θέματα. Ένα. Μου είπατε λοιπόν ότι ένα από τα μεγάλα σκάνδαλα είναι αυτό εδώ, το έχει βάλει σε πρόταγμα ο κύριος Σαβούρας. Κοιτάξτε αυτό το ντοσιέ, έχει μέσα στοιχεία από την επικαιρότητα και πάρα πολλά άλλα ντοκουμέντα, δεν τα προλαβαίνουμε όλα. Να πούμε λοιπόν ότι το ντοσιέ σας το ξεκινάτε με μία δημοσίευση από κάποια εφημερίδα, δεν βλέπω εδώ ποια είναι, η οποία λέει 850 εκατομμύρια ευρώ είναι οι μίζες για τα υποβρύχια που γέρνουν. Έτσι. Μου ζητήσατε να το πούμε, το είπαμε. Ζήτησα ντουφέκι για τον Χατζόπουλο και τον έχουν ισόβια. Ωραία. Ντουφέκι δεν υπάρχει. Θα τα βρείτε τα ντουφέκια που οι γενναίοι στρατηγοί παίρνουν 30 τόσες φορές για να κάνουν πραξικόπημα, να σταματήσουν τη λοβιτούρα των αχόρταγων, πεινασμένων και βρωμερών πολιτικών που έφεραν την πατρίδα, την ένδοξη Ελλάδα σε αυτή την κατάντια. Λοιπόν, και ακόμη συνεχίζει να υπάρχει και να δούμε τι θα κάνει η καινούρια κυβέρνηση, η οποία είπαμε διανύει μια περίοδο χάριτος 3 μηνών, η οποία πιστεύω αξίζει κάθε κυβέρνηση. Τώρα εδώ είσαστε, κύριε Πρόεδρε, αμνησία βλέπω στην Ακρόπολη, έτσι. Στην Ακρόπολη άρχισαν οι καταθέσεις στη δίκη για τα βασανιστήρια. Αμνησία. Τύφλος, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, κύριος Ιπποκράτης Σαβούρας, έχει τη φωτογραφία σας. Και να το πούμε και αυτό, ζεν πρεμιέ ο κύριος Σαβούρας, δηλαδή πρικισμένος άνθρωπος ακόμη και στη φυσική του παρουσία. Λοιπόν, τύφλος λέει, δηλαδή τι... Τύφλος, δεν έβλεπα. Δεν βλέπατε. Και αμνησία. Από τα ηλεκτροσόκ, από τι. Και αμνησία, και την αμνησία αυτή την εκμεταλλεύτηκε ένας από τα αδέλφια μου και με πήρε όλη την περιουσία, γιατί με έβαζε να βάζω με τον Ασλανίδη παρόντα υπογραφές να πάρει την περιουσία μου και σε λίγη αυτός τρελάθηκε, τώρα θα πεθάνει.
αλλά σιγά σιγά ξαναείδωρα τη μνήμη μου λόγω της μεγάλης θεραπείας που με κάνανε οι γιατροί που κάνανε θεραπεία στους αστροναύτες. Από εκεί πήρανε οδηγίες για να με ξαναφέρουν τη μνήμη κάπως. Και μία κράση την οποία έχετε εσείς σε έναν οργανισμό ο οποίος είναι ευνοημένος από τη φύση, μία πολύ γερή κράση και ένα πολύ γερό οργανισμό. Σήμερα με διώκουν όλοι. Όλοι, μηδενός εξαιρουμένου. Πρόεδρε μου, όχι το Κοντρατσάνελ. Εδώ αυτός ο σταθμός τον έχετε πει ηρωικών, έτσι. Ακριβώς. Δεν έχετε παράπονο. Αν δεν υπήρχε σταθμός, θα πέθαινα χωρίς να μάθουν οι Έλληνες ποιος ήταν αυτός ο Έλληνας Ορθόδοξος Χριστιανός που τα έδινε όλα για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της Ελλάδος την ελευθερία. Περνάτε ένα τώρα λοιπόν, αυτά να φεύγουν. Εδώ πέρα λέει δεν έχει λήξει τίποτα ακόμη και αναφέρεται στο αρχείο με τις κτηνοδίες της Βέρμαχτ κατά της ελληνικής επικράτειας. Έτσι είναι δημοσιεύματα από την Ελεύθερη Ώρα 15-13 Μαρτίου του 2015. Απλώς κατηγορώ. Ναι, για τις αρχαιολογικές ανασκαφές, εξορίξεις κτλ. Όλα αυτά τα οποία απλώς να τα δείχνω και δεν έχουν γίνει όλα γνωστά. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι. Αυτό αφορά τους λάθρομετανάστες. Αυτό πώς το επιτρέπουν τεράστια, είδατε τι διαστάσεις έχει αυτό το σαπιοκάραβο. Πώς θα επιτρέπουν. Εγώ έχω θαλαμεγό μεγάλη και πηγαίνω τακτικά στην Ιταλία, την αγαπημένη μου. Έπαιρνα έγκριση για να πλευρίσω και στα ύδατα που ανήκουν στην Ιταλία. Ναι. Και αναρωτιέται ο πρόεδρος. Τώρα πώς έρχονται αυτοί με αυτά τα σαπιοκάραβα, το δείξατε αυτό? Ναι, το έδειξα βεβαίως. Αυτό είναι έγκλημα. Ναι, με αυτό το σαπιοκάραβο φορτωμένο χιλιάδες απελπισμένους ανθρώπους από όλη την ανθρωπότητα. Οπότε παρκάρουν και αφήνουν το εμπόρευμά τους στην πλάτη των λαού που πεινάει σήμερα. Οπότε λέτε ή είναι ακατάλληλοι να φυλάξουν τα σύνορα της χώρας μας ή το κάνουν επίτηδες για να μας πλημμυρίσουν, όπως είχε πει ο Ζακ, ότι την Ελλάδα θα την κατακτήσουμε μέσω λάθρομεταναστών και δεν χρειάζεται να κάνουμε πόλεμο εναντίον τους. Εδώ βλέπω είσαστε στη Θεολογική Σχολή της Χάλκης και είσαστε εδώ πέρα με τον Πατριάρχη Βαρθολομαίο στην Κωνσταντινούπολη, έτσι. Βεβαίως. Εδώ είσαστε. Και έτσι, με δύο λόγια να πω στη Θεολογική Σχολή που επεσιέθηκα και δάκρυσα και λέγω τον ηγούμενο, λέω γιατί η Τουρκία απαγορεύει τα ανώτατα ιδρύματα στα εδάφη της. Κάνει το κατώτατο ίδρυμα. Όπως έκανε το παράδειγμα το Ωνάση, όταν πήγε να καταθέσει το φάκελο της Ολυμπιακής, λένε οι μεγάλοι δικηγόροι, κύριε Πρόεδρε, όλα τα εδέξαν εκτός από τους 5 κύκλους της Ολυμπιακής. Και λέει ο Ορνάσης αυτό που θα έλεγα και εγώ. Καλά, είναι δύσκολο να βάλετε ακόμα ένα κύκλο να γίνουν 6. Ποιος θα καθίσει να μετρήσει τους κύκλους. Το έχω λήξει για το πρόβλημα. Οπότε σε αυτό, για να το διευκρινίσουμε, είπε ο κύριος Πρόεδρος ότι είναι πρόφαση ότι δεν λειτουργεί της Χάλκης η Ιερατική Σχολή λόγω του ότι είναι ανωτάτη. Μπορείτε κάλλιστα να τη βαφτίσετε μέσα εκπαίδευσης ή εκατοτάτης ακόμη. Τη διαμάντια της Ορθοδοξίας. Άρα είναι πρόφαση, λέτε. Ακριβώς. Δεν θέλουν ή δεν μπορούν και εν πάση περιπτώσει καλύπτονται πίσω από αυτό. Εδώ τι βλέπω. Τελευταία προειδοποίηση λέει προς αρμόδιους υπουργούς δικαιοσύνης και οικονομικών, προς τους αξιοτήμους κυρίους Χαράλαμπο Αθανασίου και Γκίκα Χαρδούβελη. Αυτό είναι πρόσφατο. Με δύο λόγια. Τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Διότι δεν είναι δυνατόν να ανέχεται η Ελλάδα και να πληρώνει 25.000 συντάξεις στους αντιστασιακούς. Και λέγω ποιοι είναι αντιστασιακοί. Πάνω από 10-20 μαζί με εμένα δεν υπήρξαν. Πήγαν και ρίχναν τρακατρούκες στους κάδους των απορριμμάτων. Είναι αντιστασιακοί. Θέλω να πω πού διασπαθίζεται το ελληνικό χρήμα. Και έχουμε τώρα μια Ελλάδα, όπως είπαμε, με 9 εκατομμύρια, να έχει 1 εκατομμύριο δημοσίους υπαλλήλους, όταν η Γερμανία με 85 εκατομμύρια έχει μόνο 200.000. Να σας πω, κύριε Πρόεδρε, έχουμε αφήσει σε εκκρεμότητα το όνειρό σας εκείνο, το οποίο συνδέεται με αυτές τις Άγιες ημέρες. Είχατε πει πως είχατε δει κάποιο όνειρο όταν ήσασταν παιδί και σηκωθήκατε τη νύχτα. Πέστε το σας παρακαλώ, αξίζει. Γιατί μεγάλωσα στην εκκλησία και ονειρεύτηκα ότι πριν ανεβούμε στο γυναικονίτη, υπάρχει μια μικρή σκάλα, που ήταν τα κυριά τα άχρηστα. Και ονειρεύουμε ότι μέσα εκεί υπάρχει ο Χριστός. Όχι ο Χριστός, ο Καθάγγελος.
και πάγουν νύχτα ο Αρχάγγελος ναι. Μιχαήλ. Μιχαήλ, ναι. Και παίρνουν την χρυσή εικόνα. Ποιος το είχε κάνει αυτό και την υπέταξε. Όπως την ονειρεύτηκα, έτσι την ήβρα και την έχω μέχρι σήμερα. Τι ηλικία είχατε? Τότε 15 χρονών, 10. Εκεί μέσα είναι νέο παιδί, αγνό, καθαρή ψυχή. Είδατε λοιπόν το όνειρο και σηκωθήκατε τη νύχτα. Και βέβαια νύχτα. Και σας είπε η μητέρα σας που πάτε, παιδί μου? Ναι, πού πας, ναι. Και πήγατε εκεί στον τόπο εκείνο και βρήκατε την εικόνα. Βρήκα το ταξιάρχη. Την οποία την έχει ακόμα ο κύριος Σαβούρας. Έχω μεγάλη συλλογή από εικόνες και αρχαία. Τα μαζεύω να μην τα πάρουν οι ξένοι και φύγουν από την Ελλάδα. Δηλωμένα στα μουσεία ιδιωτικών συλλογών. Ωραία. Έχουμε ακόμη 8 λεπτά, κύριε Πρόεδρε. Θέλω να προλάβω να δείξω γιατί κάποιοι από τους τηλεθεατές σας έχουν δει τα μισά, κάποιοι δεν έχουν δει τα υπόλοιπα. Μόνο θα μου δείχνετε να σας λέω. Ωραία. Εδώ βλέπω, σας δείχνω λοιπόν. Κοινό μέτωπο των εργολάβων για τα διόδια. Τα διόδια. Εδώ έχω κάνει αγώνες σκληρούς και είναι συνέχεια το άλλο. Το παρακάτω. Αυτό, τα αφαίρετα που κουρελιάζω τον κύριο υπουργό της τότε εποχής, τον κύριο Σουφλιά, ο οποίος διέπραξε το μεγάλο έγκλημα να διαλύσει τη ΜΟΜΑ. Η ΜΟΜΑ ήταν οι οργανώσεις, οι ομάδες του στρατού πάνωπλες με τα απαραίτητα εργαλεία, να φτιάσουν και την Εθνική Οδό, να φτιάσουν και τα διόδια. Και πήραν τα φάκελα, το λέω καθαρά, ο κύριος Σουφλιάς και η ομάδα του καταργούν τις ΜΟΜΑ για να μπουν οι Γερμανοί να μας ρουφάνε το αίμα μέχρι σήμερα, παρόλο που μας χρωστάνε δισεκατομμύρια για τις σφαγές και τα εγκλήματα που κάνανε εις βάρος του ελληνικού λαού. Μάλιστα. Προχωρήστε, λοιπόν, προχωράμε σε αυτό, αφού διευκρινίσουμε ότι ο κύριος Σαβούρας έχει πλήρη επίγνωση των λεγόμενων του, έχει και την τιμή και την ευθύνη να αναφέρεται σε εκείνα τα οποία θέλει να πει. Και το θάρρος. Ο σταθμός βεβαίως έχει υποχρέωση να ακούει τον κάθε πολίτη, πολύ δε περισσότερο, έναν αρχηγό κόμματος, όπως είναι ο κύριος Σαβούρας. Συνεπώς, ο σταθμός αναγνωρίζει αυτό το δικαίωμα. Η Εκκλησία όσο διώκεται τόσο μεγαλουργεί. Αυτό να θυμάστε πάντα. Να πούμε εδώ Οπότε όσο πόλεμο κάνουν τόσο τα βλήματα στρέφονται εναντίον τους. Δεν φοβάμαι κανένα. Εδώ βλέπω έχετε υπογραμμίσει το άρθρο το οποίο λέει: οι τζιχαντιστές γκρεμίζουν σταυρούς από τις εκκλησίες, καταστρέφουν γλυπτά της Παναγίας. Ναι, αφήστε ένα σήμαντο. Ωραία. Πάμε σε ένα άλλο. Έχω το φάρμακο για αυτούς, αλλά δεν είναι όλοι. Πάμε σε ένα άλλο. Εδώ λέει ρεκόρ απάτης, όχι είναι άλλο αυτό. Λέει ότι Ιπποκράτης Σαβούρας, ο ηρωικός πρόεδρος του ΚΕΑΝ, που τον αγάπησε ο λαός και τον μίσησαν οι εξουσιαστές. Ακριβώς. Το εμπόδιο μέχρι σήμερα. Και ακόμη αυτό που με κάνουν σήμερα αυτοί οι παλιάνθρωποι που κυβερνάνε αυτή την έδοξη χώρα. Κρατηγέμαι γιατί έχω βάλει το χέρι στο Ευαγγέλιο. Αλλιώς θα έβγαινα στο βουνό. Γιατί με πολεμάτε, μωρέ. Ό,τι κάνανε στο Κολοκοτρώνη, αλλά δεν τολμήσανε εμένα να με βάλουν χειροπέδες γιατί θα πεθαίνανε επί τόπους. Ποτέ δεν με βάλανε, δεν δέχτηκα χειροπέδα. Και στις εξορίες και στις μεταφορές, μόλις τολμούσαν, λέγω μια κουμπίστε, θα σκοτώσω τον πρώτο που θα με πλησιάσει και θα πάω φυλακή κατευθείαν. Καλά, αυτή η καινούρια ακόμα είναι στην περίοδο Χάριτος. Πάντως το κυνήγι το μεγάλο υπέστητε από τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Έτσι. Και θα δούμε τώρα αυτή η κυβέρνηση. Όταν μου είπαν 18 χρόνια φυλακή κάθριξη, νόμιζα θα καταρρεύσω και λέω: κάντε τα 20, είναι στρογγυλός αριθμός. Τόσο υπολόγιζα τη ζωή μου και τους αγώνες μου. Πρόεδρε, πέστε μου εδώ, βλέπω για τον Πούτιν. Όταν φώναζα, λέτε εσείς αυτό το άρθρο σας, όταν φώναζα μην εμπιστεύεστε τον καθολικό Πάπα της Ρώμης και αγκαλιάστε τον αδελφό μας, τον μεγάλο ηγέτη της Ορθοδοξίας, μεγάλης φίλης χώρας που στάθηκε πάντα στο πλευρό μας, αναφέρεστε στον Πούτιν, έτσι. Το έφερνα για να μην κουράζεστε. Τον αγάπησα και τον λάτρεψα από τη στιγμή που προκαλώ εγώ με τα έργα μου την επαναφορά στην Ορθοδοξία της Αγίας Σοφιάς και πετιέται ο Ερντογκάν και λέει σε 20 μέρες θα γίνει τζαμί. Και πετιέται αυτό το λιοντάρι που λέει τη Πούτιν και με το δάχτυλο του λέει μη τολμήσεις θα σε αεροποιήσω. Αυτό με έκανε να κλάψω. Εγώ έχουμε έναν προστάτη Ορθόδοξο και τον έχω πλέον περάσει στην ιστορία μου ως ο αρχηγός των Ορθοδόξων Χριστιανών ολοκλήρου της ανθρωπότητας. Πώς να μην τώρα τον κάνω ετοιμάζω ο πρώτος που μαθαίνετε. Ξέρετε τι αγάλματα έχω κάνει και τι. Ετοιμάζω την προτομή του Πούτιν που θα ζητήσω από την πολιτεία. Ναι, θα ζητήσω να τον κάνει αγιοποίηση. Κοιτάξτε, εκκλησίες
εκκλησίες, τέτοιοι στάματα που κάνανε οι Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί, έχτιζα εκκλησίες, περιουσίες, με όλες μέσα τις εικονογραφίες εδώ... με το χέρι μου, το Χριστό, πρατητέρα των ουρανών, να έρχεται το δεσπότης Αλεξανδρούπολος και λέει: Ιπποκράτη μου, από πού πάγω, ο Χριστός με κοιτάει στα μάτια. Εγώ αυτό είναι ευεργέτημα του Αγιογράφου. Σε όλες τις εκκλησίες που έκανα. Ο κύριος Σαβούρας είναι μια προσωπικότητα, πάρα πολύ ένθεη προσωπικότητα. Πιστεύει χωρίς θρησκοληψίες, αλλά πιστεύει σε έναν ύψιστο Θεό, έναν δημιουργό, και εν ονόματι αυτού έχει κάνει και δωρεές αγάλματα, όπως βλέπετε αυτό εδώ. Αυτό που είναι, κύριε Πρόεδρε? Την εκκλησία, αυτό έχει στηθεί. Έχει κυκλοφορήσει σαν καρποστάλ, 6 μέτρα ύψος. 4,5 μέτρα, 5 μέτρα. Με μάτια όνυχα, με σπαθί χρυσό. Εκεί ακριβώς σκοτώθηκε ο πατέρας της και πήρε το σπαθί το 1432 και έπεσε πάνω στους Τούρκους και τους πέταξαν στη θάλασσα. Αυτό έχει δημοσιευτεί στο περιοδικό Αεροπός, έτσι? Ναι, μα και σε όλα τα ξένα περιοδικά. Και στα ξένα περιοδικά. Πού είναι αυτό το άγαλμα? Στο μέρος που πολέμησε. Ναι, κατάλαβα. Έχω και τα εγγένεια που κάναμε, που ήταν συγκινητή. Ήταν οι μέρες που ήρθε η Χούντα στην εξουσία και μάλιστα ήρθαν όλοι οι στρατηγοί να παραστούν. Έχω τις φωτογραφίες που γίνονται τα αποκαλυπτήρια και βγάζω το λόγο εγώ και λέω κάθε φορά που κινδυνεύει η γαλανή πατρίδα μας από εξωτερικούς εχθρούς, εσύ, ηρωίδα, με το σπαθί σου θα μας δείχνεις τον τρόπο να επιτιθέμεθα και να τους διαλύουμε. Μάλιστα. Εκείνη την ώρα ήταν οι στρατηγοί που μόλις είχαν έρθει. Επιβλήθη η 17 η δικτατορία. Και εγώ λέω, μέχρι που θα ζεις εδώ πάντα θα σε τρέμουν οι εσωτερικοί, οι εξωτερικοί εχθροί. Έκανα το χέρι μου, έδειξα άθελά μου και τους στρατηγούς της Χούντας που μόλις είχε επιβληθεί η Χούντα το 1967. Και με καλούν την άλλη μέρα να με κάνουν απελές, ένας χοντρός σταγματάρχης. Λέει, τώρα τι έκανες, έδειξες εμάς όταν είπες κάθε φορά που κινδυνεύει η πατρίδα μας? Όχι, λέω, κύριε ταγματάρχα, αυτοί οι χοντροί χαζοί, άμα τους κάνεις ένα κοπλιμάν, σε αγκαλιάζουν. Δεν είχατε δει πίσω από την πλάτη σας που ήταν όλοι οι κομμουνιστές της Λίμνου? Και έχω τη φωτογραφία που κάνουμε την αποκαλυπτήρια του αγάλματος. Μάλιστα. Ωραία. Ελέγχθη λοιπόν και αυτό, να πούμε και για την επίσκεψή σας στη σχολή της Χάλκης. Ναι, τους πρότεινα αυτό που πρότεινε γιατί καταιγήθη. Απαγορεύονται στην Τουρκία τα ανώτατα ιδρύματα. Και λέω, κάντε το κατώτερο, ό,τι έκανε ο Νάσης με τους κύκλους της Ολυμπιακής. Εδώ λοιπόν λέτε για τις γερμανικές αποζημιώσεις πάλι, καμία επαναχώρηση μέχρι την τελική δικαίωση. Αυτό θα περάσει με χρυσά γράμματα στο καινούργιο βιβλίο μου. Μισό λεπτάκι έχουμε ακόμη. Λυπάμαι πολύ, βλέπετε πέρασε ο χρόνος. Τότε κοίτα εδώ. Αυτά είναι όλα καταχρήσεις των κυβερνώντων. Μεταβίβασα στον Πρόεδρο την επιθυμία κάποιων τηλεθεατών να κάνει αναφορά στα ντοκουμέντα του παρελθόντος κτλ. Πού να τα προλάβουμε? Αρπάξτε μόνο αυτό. Μόνο αυτό. Ηγέτες των ενόπλων μας δυνάμεων, αναλάβετε και πάλι τα ευθύνες σας. Και πάλι, διότι τον Παπαδόπουλο που θα έκανα έγκλημα μεγάλο αν πετύχε να μπήκα στο Υπουργείο του, ανατείναξα το Υπουργείο του, αλλά αν τον σκότωνα θα είχα τύψεις τρομερές. Έχουν γίνει 45 πραξικοπήματα σαν τη σημερινή κατάσταση που πέφτουν οι κλέφτες σαν κοράκια να κατασπαράξουν την ένδοξη Ελλάδα μας. Σήμερα γιατί με πολεμάνε όλοι? Μόνο το κανάλι αυτό με δέχεται να πω σαν Έλληνας αγωνιστής με βραβεία διεθνή για τους αγώνες μου από τα 14 χρόνια, μόνο το κανάλι αυτό με επιτρέπει να βγω μισή ώρα να πω τον καημό μου. Και προκαλώ ηγέτης των ενόπλων μας δυνάμεων, αναλάβετε και πάλι τα ευθύνες σας. Έχουν γίνει 44 πραξικοπήματα. Κάθε φορά που υλοποδίτες όπως η σημερινή μπαίνανε και δένανε χειροπόδαρα τον ελληνικό λαό, πετιόταν ένας στρατηγός, αλλά τότε, μέχρι τότε οι στρατηγοί ήταν μπαρουτοκαπνισμένοι. Η σημερινή αρχηγοί τύπου. Ναι, εδώ που βγαίνουν στη φυλακή. Εδώ μου ζητήσατε, το δείχνουμε πάλι όταν έβγαινε ο κύριος Σαβούρας από τις φυλακές με το σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος». Και με αυτό, Πρόεδρέ μου, δυστυχώς να κλείσουμε.
Ο χρόνος βλέπετε πόσο γρήγορα περνάει. Κρίμα. Είναι αδύνατον ένα τόσο μεγάλο ντοσιέ να το δείξουμε, ναι. έτσι. Πρέπει να κάνουμε μια μεγάλη εκπομπή. Μια μεγαλύτερη εκπομπή, έχετε δίκιο. Καθένα ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Είναι μια ιστορία. Όταν αρπάξει μέσα από εδώ το ξέρω. Να θυμηθούμε, να πούμε για το βιβλίο. Για το βιβλίο αυτό το οποίο το προσφέρει δωρεάν στην Λεωφόρο Συγκρού 11 κάθε μέρα από τις 10 και μετά με ένα τηλέφωνο στο 6944. Και δεν υπάρχει Έλληνας που το διέβασε και δεν έκλεψε. Ωραία, να πούμε και το τηλέφωνο. 6944-31-31-36 είναι το προσωπικό τηλέφωνο του κυρίου Προέδρου και επίσης το γραφείο είναι 210-3625-644. Λοιπόν, θα περάσουμε σε ένα σύντομο διάλειμμα. Ναι, σύντομο διάλειμμα. Αυτά όλα είναι σοβαρά θέματα που δεν προφθαίνω. Τα βγάζω σε βιβλίο να κυκλοφορήσουν διεθνώς. Γιατί καλά. Σήμερα με κάνουν ένα βρώμικο πόλεμο, αλλά έχω δώσει όρκο στον Χριστό για τα συμφέροντα και την δημοκρατία. Κατανοήστε με. Και δεν μπορώ να προχωρήσω. Εύχομαι σε όλο τον ελληνικό λαό να μείνει πιστός στο Χριστού, την πίστη, την Αγία και της πατρίδος, την ελευθερία και να μην σιάζονται στα σκότη. Με αυτά τα λόγια λοιπόν. Ναι, με αυτά τα λόγια. Τελειώνω. Ναι, με τη φράση ότι με τη φράση του Κολοκοτρώνη που θέλαν να του ρηχήσουν εις θάνατον και κλαίγανε Έλληνες και λέει τι σιάζεται ωραία λέει. Δεν καταλάβατε που ήρθε η ώρα να κουτσουλήσει ο κόρακας στον Αϊτό. Λοιπόν, πολύ ωραία. Να είστε πάντα καλά. Ήδη έχουμε εκτραπεί από το χρόνο μας. Ναι. Καλή Ανάσταση σε όλο τον Ορθόδοξο ελληνικό χριστιανισμό. Ωραία. Να είστε καλά κύριε Πρόεδρε. Σας εύχομαι ο Θεός να είναι μαζί σας και μαζί με όλη την Ελλάδα και όλους τους αδικημένους. Λοιπόν.